Για μία ακόμη φορά οι βετεράνοι άσοι του Ολυμπιακού έδειξαν το κοινωνικό τους πρόσωπο στο φιλικό κόντρα στους ομολόγους τους του Άρη Αμφιάλης. Ο αγώνας διεξήχθη για την ενίσχυση του άτυχου ποδοσφαιριστή του Άρη Κώστα Κοντομανόλη, που υπέστη σοβαρό ατύχημα και δίνει αγώνα για την αποκατάσταση της υγείας του. Μεγάλα ονόματα του παρελθόντος έδωσαν το παρόν με τη φανέλα του Ολυμπιακού, όπως οι Κοβάσεβιτς, Προτάσοφ, Σιαντάκης, Πουρσανίδης και άλλοι έπαιξαν, κάνοντας όλους να νιώσουν ρίγη συγκίνησης. Το παρόν έδρωσε και ο πρόεδρος του ΨΑΤ και βετεράνος του Ολυμπιακού Στέλιος Γιαννακόπουλος, που απίφθινε και σύντομο χαιρετισμό. Θα ήθελα να στηθώ γρήγορη ταχύ ανάρρωση στο παλικάρι μας. Και όπως είπε και ο κύριος Λίκας, οτιδήποτε μπορούμε να κάνουμε εμείς και σαν παλέμαχοι του Ολυμπιακού και σαν βετεράνοι ποδοσφαιριστές, να ξέρετε ότι θα είμαστε πάντα παρόν. Να είστε καλά και γρήγορη ανάρρωση. Εμφανώς συγκινημένος, ο άτυχος Κώστας Κοντομανόλης ευχαρίστησε όλους για τη συμπαράστασή τους. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε αυτούς τους ανθρώπους για αυτές τις ανθρώπινες στιγμές. Γιατί μόνο ανθρώπινες μπορούν να χαρακτηριστούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους βετεράνους και όλους τους ανθρώπους για αυτή την προσπάθεια που κάνανε σήμερα για μένα. Δηλώσεις έκαναν στην κάμερα του Sport TV η Ηλίας Πουρσανίδης και Νίκος Σιαντάκης. Δεν πρέπει να το κάνει όμως αυτό μόνο ο Ολυμπιακός. Πρέπει όλες οι ομάδες να είμαστε κοντά σε ανθρώπους που έχουν προβλήματα, για να μην νιώθουν ποτέ μόνοι. Και ο Ολυμπιακός αυτό της οικογένειας το έχει έτσι κι αλλιώς. Γι' αυτό βρισκόμαστε πάλι εδώ, για να στηρίξουμε ένα παιδί άτυχο και να μην νιώθει μόνος. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όταν οι συνάνθρωποι μας χρειάζονται τη βοήθεια τη δικιά μας, επιβάλλεται εμείς να τη δίνουμε απλόχερα. Και αυτό κάνουμε και σήμερα. Χρειάζεται ένας άνθρωπος μας τη βοήθεια και με ευχαρίστηση τρέξαμε για να βοηθήσουμε και να συμπαρασταθούμε. Τέλος, για το έργο των βετεράνων μίλησε και ο Γενικός Γραμματέας Αντώνης Γλίκας. Ο υπαριθμόν 590 αγώνας. Θέλουμε ο υπαριθμόν 600 να είναι προς τιμή του Μιχάλη Κρητικόπουλου, του θρυλικού παίκτη που μας έφυγε πριν κοντά 10 χρόνια. Λοιπόν, όλοι κοντά στον Κώστα Κοντομανόλη. Είδατε τι αποστολή παρά το δρυμή ψύχος. 50 βετεράνοι του Ολυμπιακού από όλες τις εποχές είναι εδώ σήμερα για να βοηθήσουν για μια ακόμη φορά τον συνάνθρωπο, τον συναθλητή, αυτό που ξέρουμε να κάνουμε, αγαπητέ μου φίλε Νίκο, τόσα χρόνια. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που έτσι η ανταπόκριση των βετεράνων του Ολυμπιακού, της ΠΑΕ, ο Ολυμπιακός, είδατε παρότι είμαστε κοντά με το πούλμαν της ΠΑΕ, είναι πάρα πολύ σημαντική. Ποδοσφαιριστές που θα μπορούσαν να παίζουν και σήμερα στα πρωταθλήματα είναι κοντά μας. Και βέβαια, τι να πεις, να βλέπεις δίδυμο μπροστά, Ντάρκο Κοβάσεβιτς, Όλεκ Προτάσοφ, Στέλιο Γιαννακόπουλο, που σαν είδης ήρθε από τον Άφλιο για τον αγώνα, ο Βαμβακούλας, ο Κοκολάκης. Όλα τα παιδιά, ο Τσιαντάκης, ο Νίκος. Χαίρομαι ιδιαίτερα για αυτό το έργο που κάνουμε και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε με αμύωτο ενδιαφέρον και αγάπη για τον άνθρωπο.